Ο Αλέξης ήταν ένα όμορφο, έξυπνο και ευγενικό αγόρι. Πάντα ήταν ευαίσθητος και πάντα νοιαζόταν για τους άλλους. Κάτι άρχισε να μην πηγαίνει καλά. Άρχισε να βλέπει πράγματα που δεν υπήρχαν. Άρχισε να ακούει φωνές που του έλεγαν πως «Δεν είσαι ικανός, Αλέξη, δεν μπορείς να σπουδάσεις, δεν θα τα καταφέρεις». Άρχισε να γίνεται ανήσυχος. Τα βράδια δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Οι γονείς του έβλεπαν τον Αλέξη σιγά σιγά να αλλάζει και από ένα αγόρι γεμάτο όρεξη για ζωή και σπιρτάδα τον έβλεπαν να κλείνεται στον εαυτό του. Όταν κατάφεραν να τον πάνε στο γιατρό, εκείνος τους είπε «Ο Αλέξης βρίσκεται σε ψυχοσική συνδρομή. Πρέπει επειγόντως να νοσηλευτεί».